Να ανοίξουμε στη σελίδα 886 στο Ευαγγέλιο του Μάρκου. Διαβάζω από το Ζ κεφάλαιο από την αρχή, σελίδα 886. Και συνάγονται προς αυτόν οι Φαρισαίοι και τινές των γραμματέων ελθόντες από Ιεροσολύμων και ειδώντες την άστον μαθητών αυτού τρώγοντας άρτους με χείρας μεμολυσμένας, του τέστην ανύπτους, εμέμφθησαν αυτούς, διότι οι Φαρισαίοι και πάντες οι Ιουδαίοι, εάν δεν ύψωσι μέχρι του αγώνος τας χείρας δεν τρώγουσι, κρατούνται στην παράδοση των πρεσβυτέρων και επιστρέψαντες από της αγοράς, εάν δεν υφθώσει δεν τρώγουσι. Είναι και άλλα πολλά τα οποία παρέλαβαν αφιλάτωση, πλήματα ποτηρίων και ξεστών και σκευών χαλκίνων και κλινών. Έπειτα ερωτώσει αυτόν οι Φαρισαίοι και οι γραμματείς, διατί οι μαθητές σου δεν περιπατούσι κατά την παράδοση των πρεσβυτέρων, αλλά με χείρας ανύπτους τρώγουσι των άρτων? Ο δε αποκριθής είπε προς αυτούς, ότι καλώς προεφήτευσε ο Ισαΐας περί ημών των υποκριτών, ως είναι γεγραμμένον, ούτως ο λαός δια των χιλέων με τιμά, η δε καρδία αυτών μακράν απέχει απ' εμού. Εις μάτιν δε με σέβονται, διδάσκοντες διδασκαλίας, εντάλματα ανθρώπων, διότι αφήσαντες την εντολή του Θεού κρατείτε και εν παράδοση των ανθρώπων, πλήματα ξεστών και ποτηρίων και άλλα παρόμοια τι αυτά πολλά κάμνετε. Και έλεγε προς αυτούς, καλώς αθετείτε την εντολή του Θεού για να φυλάτετε την παράδοσή σας, διότι ο Μωυσής είπε, τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου και ο κακολογών πατέρα ή μητέρα εξάπαντος να θανατώνετε. Σεις όμως λέγετε, εάν άνθρωπος είπε προς τον πατέρα ή προς την μητέρα, κορβάν του τέστη δώρον είναι ότι ήθελες ωφεληθεί εξ εμού αρκεί και δεν αφήνεται πλέον αυτό να κάνει ουδέν στον πατέρα αυτού ή στην μητέρα αυτού. Ακυρούνται στο λόγο του Θεού χάριν της παραδόσεώς σας, την οποίαν παρεδώκατε και κάμνετε παρόμοια τι αυτά πολλά. Και προσκαλέσας πάντα τον όχλον έλεγε προς αυτούς, ακούετε μου πάντες και εννοείται, δεν είναι ουδέν εισερχόμενο έξωθεν του ανθρώπου εις αυτόν, το οποίο δύναται να μολύνει αυτόν, αλλά τα εξερχόμενα από αυτού, εκείνα είναι τα μολύνοντα των άνθρωπων, ο έχων ότα δια να ακούει ας ακούει. Και ότε εισήλθε εις οίκον από του όχλου, ηρώτων αυτόν οι μαθητέ αυτού περί της παραβολής. Και λέγει προς αυτούς, ούτω και εσείς σας είναι τι είστε, δεν καταλαμβάνετε ότι πάντο έξωθεν εισερχόμενο στον άνθρωπο δεν δύναται να μολύνει αυτόν, διότι δεν εισέρχεται στην καρδίαν αυτού, αλλά στην κοιλίαν και εξέρχεται στον αφεδρόνα, καθαρίζον πάντα τα φαγητά. Έλεγε δε ότι το εξερχόμενον εκ του ανθρώπου εκείνο μολύνει τον άνθρωπο. Διότι έσωθεν εκ της καρδίας των ανθρώπων εξέρχονται οι διαλογισμοί κακοί, μοιχείε, πορνείε, φόνοι, κλοπέ, πλεονεξίε, πονηρίε, δόλος, ασέλγεια, βλέμμα πονηρών, βλασφημία, υπερηφανία, αφροσύνη. Πάντα ταύτα τα πονηρά έσωθεν εξέρχονται και μολύνουσι των άνθρωπων. Αμήν. Ο κύριος αδελφοί δίδασκε πάρα πολλά ωραία πράγματα και όλος ο όχλος εκεί πέρα που τον ακολουθούσε ακούγανε, τους άρεσαν και μάλιστα μέσα σε όλο αυτό τον όχλο ήταν και οι γραμματείς, ήταν και οι Φαρισαίοι, ήταν και όλοι αυτοί οι οποίοι προσπαθούσαν να καταστρέψουν αυτό το οποίο έφτιαχνε ο Κύριος μέσα στις καρδιές των ανθρώπων. Αυτή την αλήθεια την οποία τους έλεγε. Προσπαθούσαν να την καταστρέψουν και έψαχναν πάντα να βρουν τρόπο, να βρουν κάτι, κάποια αιτία. Κάτι δεν θα κάνει, δεν θα τον πιάσουν να πει κάτι, κάποιο λόγο, δεν θα τον πιάσουν να παραβεί τον νόμο, δεν θα πει κάτι το οποίο δεν το λέμε εμείς. Γιατί οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι δεν βασιζόντουσαν μόνο στον νόμο, είχαν και τα δικά τους. Ναι μεν ο νόμος, αλλά έχουμε και τις παραδόσεις μας, έχουμε και αυτά τα οποία έχουμε πει εμείς να κάνουμε, έχουμε και την επίοικια τη δικιά μας, όπου μπορεί ο άλλος ελεύθερα να παραβεί τον νόμο επειδή το είπαμε εμείς, αλλά ο Θεός, αδελφοί, δεν έδωσε τον νόμο για να μπορούμε να τον παραβαίνουμε, έδωσε τον νόμο για να εκτελείται. Έδωσε τον νόμο στο λαό Ισραήλ για να μάθουν, να εκλέγουν μεταξύ καλού και κακού. Όχι για να δούνε τι τους αρέσει και τι δεν τους αρέσει και τι είναι εύκολο και τι είναι δύσκολο. Δεν τους έδωσε τον νόμο για να μπορούν να διαλέξουν και να επιλέξουν κάτι διαφορετικό. Αλλά ήταν ο λαός του. Και ήθελε ο Θεός και θέλει ο Θεός ο λαός του να είναι άγιος, καθαρός.
να μην περπατάνε σε λάθος δρόμο. Δεν ήθελε ο άνθρωπος να πλανηθεί μέσα στον κόσμο, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές πλάνες. Υπάρχουν πάρα πολλές διδασκαλίες μέσα στον κόσμο. Ο λαός Ισραήλ πέρασε μέσα από πολλά έθνη. Αλλά τι τους έλεγε ο Κύριος? Προσέχετε, μην μολυνθείτε από αυτούς. Μην κάνετε αυτά τα οποία κάνουν. Μην συμπεθερεύσετε μαζί τους. Γιατί? Για να κρατήσουν την ακεραιότητά τους. Για να είναι καθαροί και άγιοι ενώπιον του Θεού. Γι' αυτό ήταν ο νόμος. Ο νόμος τι κάνει? Καθαρίζει τον άνθρωπο. Και ο Λόγος του Θεού σήμερα μας καθαρίζει, μας πλένει. Γιατί? Γιατί είναι κάτι το οποίο μας φανερώνει τι πρέπει να κάνουμε για να είμαστε καθαροί και άγιοι. Είναι ο καθρέφτης της ψυχής του ανθρώπου, για να μπορεί ο άνθρωπος, αδελφοί, να βλέπει τον εαυτό του, να ξεχωρίζει και να συγκρίνει, να ξεχωρίσει μεταξύ καλού και κακού, να συγκρίνει τον εαυτό του με το Λόγο του Θεού. Είμαι έτσι όπως θέλει ο Θεός. Περπατάω ακριβώς κατά πάντα στο θέλημα του Θεού, κάνω αυτό το οποίο είναι αρεστό στον Κύριο. Αν το κάνω, καλώς, ευχαριστώ και δοξάζω το Θεό. Αν δεν το κάνω όμως, τι πρέπει να κάνω? Να αλλάξω. Να αλλάξω πορεία. Να μετανοήσω. Να μετανοήσω και να αλλάξω τρόπο ζωής. Να κάνω αυτό το οποίο θέλει ο Θεός και όχι αυτό το οποίο μπορώ εγώ. Γιατί πολλές φορές, αδελφοί, άνθρωποι, ξέρετε γιατί έχουν αλλάξει το Λόγο του Θεού? Γιατί δεν μπορούν. Γιατί νιώθουν ανικανότητα να κάνουν αυτό το οποίο τους ζητάει ο Κύριος. Όμως δεν θα κάνω αυτό το οποίο μπορώ εγώ και θα αφήσω αυτό το οποίο θέλει ο Θεός. Θα προσευχηθώ, θα ζητήσω χάρη από το Θεό και θα κάνω αυτό το οποίο θέλει ο Θεός. Και ο Θεός θα μου δώσει τη δύναμη. Ο Κύριος είναι αυτός ο οποίος θα με στηρίξει και θα μου δώσει πραγματικά τη δύναμη να κάνω το θέλημά Του. Οι γραμματείς, οι Φαρισαίοι, όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν και κηρύττανε και διδάσκανε τον νόμο, είχαν ξεφύγει από όλα αυτά και μάλιστα βρήκαν και μια αιτία. Όταν είδαν, λέει, τους μαθητές του να τρώνε με χέρια άπλυτα, επειδή, λέει, οι Φαρισαίοι και όλοι οι Ιουδαίοι, αν δεν ύψουν μέχρι του αγκώνος τα σχήρας, δεν τρώνε, ούτε κρατούν και κρατάνε την παράδοση των πρεσβυτέρων. Μια παράδοση την οποία είχαν βγάλει οι πρεσβυτέροι. Αν δεν πλύνεις τα χέρια σου, ας πούμε, μέχρι τον αγκώνα, να μην φας. Έτσι πρέπει να γίνεται. Έτσι πρέπει να κάνει ο άνθρωπος. Είναι όμως αυτό το θέλημα του Θεού? Μπορείς να διδάξεις κάτι το οποίο πρέπει να κάνει ο άλλος αν δεν είναι το θέλημα του Θεού? Μπορείς να επιβάλλεις τον άλλον ότι ή να του πεις δεν θα μπεις στη Βασιλεία του Θεού αν δεν κάνεις αυτό, αν δεν είναι το θέλημα του Θεού? Εκείνοι το είχαν πάρει τόσο πατριωτικά, το είχαν δέσει τόσο πολύ μέσα τους, που θεωρούσαν όλους αυτούς οι οποίοι δεν το κάνανε ότι ήταν λάθος. Και βρήκαν τρόπο τώρα να κατηγορήσουν τους μαθητές του Κυρίου επειδή τρώγανε χωρίς να πλύνουν τα χέρια τους. Μα είναι παράδοση των πρεσβυτέρων, εμείς το είπαμε, το λέει ο νόμος. Πολλές φορές θα ακούσουμε πράγματα, τα λέει ο Λόγος του Θεού. Αν δεν τα λέει ο Λόγος του Θεού, δεν είναι ο άνθρωπος υποχρεωμένος να τα κάνει. Αν όμως είναι κάτι το οποίο, το λέει ο Λόγος του Θεού, κάτι το οποίο είναι καλό και ευάριστο ενώπιον του Κυρίου, θα το κάνω. Ακόμα και αν δεν μπορώ, θα προσπαθήσω, θα αγωνιστώ. Γι' αυτό αγωνιζόμαστε, αδελφοί. Η πορεία μας είναι ένας αγώνας. Αγωνιζόμαστε να μπούμε στη Βασιλεία των Ουρανών, με κάθε κόστος. Μα θα αφήσω τη ζωή μου, θα αφήσω αυτό το που μου αρέσει, θα σταματήσω να κάνω πράγματα τα οποία έχω συνηθίσει να κάνω? Ναι, και θα σταματήσει να κάνεις αυτά τα οποία έχεις συνηθίσει να κάνεις και θα αλλάξεις τη ζωή σου και θα παρατήσεις την αμαρτία και θα κάνεις το θέλημα του Θεού. Γιατί αν αυτό είναι το θέλημά σου, αν αυτός είναι ο σκοπός σου και αν πραγματικά θέλεις να μπεις στη Βασιλεία των Ουρανών, αυτό πρέπει να κάνεις. Τι αξία έχει, αδελφοί, να κάνω ό,τι θέλω? Κάνω στη ζωή μου, ας πούμε, ό,τι θέλω. Να κάνω το θέλημα του Θεού, να κάνω και την αμαρτία, να ζω όπως ζουν όλοι οι άνθρωποι, να είμαι σαν τους άλλους και να κρατάω, ας πούμε, τις παραδόσεις, να φυλάω πράγματα τα οποία μου λένε οι άλλοι και να χάσω στο τέλος τη Βασιλεία των Ουρανών. Δεν έχει καμία αξία.
Τι θα κερδίσει, λέει, τι θα ωφεληθεί ο άνθρωπος αν όλο τον κόσμο κερδίσει και ζημιωθεί την ψυχή του? Άντε και κέρδισε όλο τον κόσμο. Άντε και η ζωή σου ήταν ευλογημένη, χαρούμενη, έκανες ό,τι ήθελες, ευχαριστήθηκες, πέρασες όμορφα, διασκέδασες, έκανες αυτό το οποίο σ' άρεσε, και να χάσει τη βασιλεία των ουρανών. Δεν ωφελεί. Ακόμα και αν όλο τον κόσμο κερδίσει ο άνθρωπος, δεν ωφελεί αν χάσει τη βασιλεία των ουρανών. Γιατί τα χρόνια μας εδώ πέρα στη γη είναι λίγα. Αλλά ο Θεός τι μας υπόσχεται? Αιώνια ζωή. Όχι ζωή λίγα χρόνια. Όχι να ζήσουμε εδώ πέρα, να πονάμε, να φτυρώμαστε και να περνάμε δυσκολίες και ταλαιπωρίες και να έχουμε συνεχώς προβλήματα και να μια το ένα και να μια το άλλο. Ο Χριστός μας υπόσχεται μια αιώνια ζωή όπου δεν θα πονάμε, δεν θα κλαίμε, δεν θα φτύρεται το σώμα μας, δεν θα υπάρχει κάτι το οποίο να μας μιαίνει, δεν θα υπάρχει αμαρτία, θα είναι όλα τέλεια. Μέσα στην παρουσία του Κυρίου. Φαντάζεστε, αδελφοί, πώς θα είμαστε μέσα στην παρουσία του Κυρίου. Όχι απλά μέσα στην εκκλησία. Όχι εδώ που ερχόμαστε πολλές φορές και ευλογούμαστε και δοξάζουμε τον Θεό και προσευχόμαστε στον Κύριο και μας μιλάει ο Θεός και φεύγουμε ευλογημένοι και χαρούμενοι και γεμάτοι από την παρουσία του Θεού. Όχι έτσι. Θα ζούμε μέσα στην παρουσία του Θεού. Είναι τελείως διαφορετικό. Αξίζει λοιπόν να το χάσουμε για οποιοδήποτε λόγο. Αξίζει να χάσουμε, αδελφοί, αυτό το σκοπό. Να βγούμε από το δρόμο μας. Να βγούμε από την πορεία μας. Κάτι να μπει μέσα στην καρδιά μας που να μας στερήσει τη βασιλεία των ουρανών. Να φυλάξουμε πράγματα τα οποία είναι ανώφελα. Ήτανε παράδοση των πρεσβυτέρων να πλένουν τα χέρια τους μέχρι τον αγώνα για να φάνε. Οι μαθητές δεν το τηρήσανε. Και ρωτάνε, επειδή είχαν, λέει, άλλα πολλά, είχαν παραλάβει να φυλάτουν πλήματα ποτηρίων, ξεστών, σκευών, χαλκίνων και κλινών και όλα αυτά τα που έχουν τις παραδόσεις γενικά, και έπειτα ρωτάνε οι Φαρισαίοι και οι γραμματείς στον Κύριο, γιατί οι μαθητές σου δεν περπατάνε κατά την παράδοση των πρεσβυτέρων, αλλά με χείρας ανύπτους τρόγους των άρτων? Γιατί οι μαθητές σου, λέει, παραβαίνουν την παράδοση, όχι εντολή, όχι νόμο, την παράδοση. Δεν βασιζόντουσαν, αδελφοί, στον νόμο, δεν τους ένοιαζε αν παραβούν τον νόμο. Δεν του είπανε γιατί οι μαθητές σου, παραβαίνουν τον νόμο. Αφού ο Μωυσής έδωσε εντολή από το Θεό να πλένουμε τα χέρια μας μέχρι τον αγώνα για να φάμε. Δεν του είπαν αυτό. Γιατί οι μαθητές σου παραβαίνουν την παράδοση των πρεσβυτέρων, παράδοση ανθρώπινη, κάτι το οποίο φτιάξαν οι άνθρωποι, κάτι το οποίο το επινοήσαν εκείνοι. Γιατί έτσι τους άρεσε. Γιατί έτσι τους ήρθε μια μέρα. Γιατί έτσι ξυπνήσανε και είπανε θα κάνουμε αυτό. Και τι το κάνανε? Παράδοση. Και πολλά πράγματα, αδελφοί, μέσα στον κόσμο γίνονται παραδόσεις. Γιατί κάποιος κάνει κάτι, γιατί επηρεάζονται από κάποια άλλα πράγματα, επηρεάζονται από τις γιορτές της ανθρώπινες, επηρεάζονται από πάρα πολλά πράγματα. Και γίνεται παράδοση. Και αν κάποιος δεν κρατάει την παράδοση, είναι δαχτυλοδεικτούμενος. Είναι άνθρωπος ο οποίος ξεχωρίζει. Δεν ξεχωρίζει όμως για το καλό, ξεχωρίζει για κακό. Δεν το ξεχωρίζουν να πούνε πω κοίτα αυτός φυλάει το Λόγο του Θεού. Κοίτα αυτός δεν κάνει τα πράγματα που κάνουν οι άλλοι. Αλλά τι λένε? Αυτός νομίζει πως είναι έξυπνος. Όλοι οι άλλοι, ας πούμε, είναι χαζοί. Και όμως, αδελφοί, ο Θεός αυτό θέλει. Δεν θέλει να φυλάμε τις παραδόσεις των πρεσβυτέρων ή αυτά τα οποία έλεγαν γραμματείς και οι Φαρισαίοι, αλλά θέλει να φυλάξουμε το Λόγο Του μέσα στις καρδιές μας. Να μάθουμε ποια είναι η αλήθεια, τι είναι αυτό το οποίο θέλει ο Θεός. Και τους λέει, καλώς προεφήτευσε, λέει, για σας ο Ισαΐας, για σας των υποκριτών, όπως είναι γραμμένο, ούτως ο λαός δια των χιλαίων με τιμά. Η δε καρδία αυτών μακράν απέχει απ' εμού. Αυτός ο λαός, λέει, με τα χείλη με τιμά. Είναι γραμμένο. Είναι προφητευμένο. Γιατί? Γιατί βλέπει ο Θεός τις καρδιές των ανθρώπων, αδελφοί. Αλλάξαν οι καρδιές? Όχι. Αλλάξαν οι επιρροές? Όχι. Ό,τι έκαναν τότε, έκανουν και σήμερα. Όπως οι άνθρωποι απομακρυνόντουσαν από το Θεό, έτσι απομακρύνονται και σήμερα. Όπως φιλούσαν πράγματα εκτός του νόμου, έτσι φυλάνε και σήμερα.
Όπως ο λαός του Θεού, ο λαός Ισραήλ ήτανε. Ο λαός που ο Θεός τον έβγαλε μέσα από την Αίγυπτο. Ο λαός που ο Θεός τον έβαλε μέσα σε μια γη επαγγελίας. Ο λαός που ο Θεός άνοιξε τη θάλασσα για να περάσει μέσα από εκεί. Ο λαός που ο Θεός σταμάτησε τα ύδατα του Ιορδάνη για να περάσει από μέσα ο λαός του. Ο Θεός που έδωσε τόσες υποσχέσεις στο λαό του και ο λαός απομακρυνότανε. Αγαπούσε τα είδωλα. Έπρατε πονηρά ενώπιον του Κυρίου. Γιατί δεν τους άρεσαν αυτά τα οποία έκανε ο Θεός? Δεν είχαν πίστη στο Θεό. Είχαν πίστη στο Θεό, αλλά βλέπουμε, αδελφοί, ότι πολλές φορές ο άνθρωπος χωλαίνει μεταξύ δύο φρονημάτων. Έτσι όπως έκανε ο λαός του Θεού όταν ο Ηλίας πήγε εκεί πέρα στο όρος και συγκέντρωσε τους προφήτες του Βαάλ και ήταν και εκείνος να κάνουν μια θυσία για να τους αποδείξει τι? Ότι ο Θεός είναι μοναδικός. Να τους αποδείξει ότι ο Κύριος δεν αλλάζει, δεν αλλοιώνεται, είναι ζωντανός και δεν είναι ένας Θεός ο οποίος δεν ενδιαφέρεται και είναι απομακρυσμένος. Και κάλεσε τους προφήτες του Βαάλ. Θα κάνουμε, λέει, μία θυσία. Θα στήσουμε θυσιαστήριο, θα βάλουμε πάνω τη θυσία και ο Θεός ο οποίος θα απαντήσει με φωτιά, αυτός να είναι ο Θεός. Συμφωνείτε? Ναι, συμφωνούμε. Γιατί τους λέει μέχρι πότε θα χωλένετε μεταξύ δύο φρονημάτων? Γιατί αγαπούσαν το Θεό. Είχαν τον νόμο, ξέρανε τι είχε κάνει ο Θεός. Θέλαν το Θεό στη ζωή τους, όπως θέλουν πολλοί άνθρωποι. Θέλουν το Θεό να τους βοηθάει, να κάνει πράγματα για αυτούς, να τους ακούει όταν του μιλάνε, όταν προσεύχονται. Θέλουνε, αλλά αυτό το οποίο δεν θέλουνε είναι η ζωή τους να περπατάει σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Εκεί τα χαλάμε λίγο τα πράγματα. Εκεί ο άνθρωπος σκέφτεται διαφορετικά. Έτσι ήταν και ο λαός Ισραήλ. Μέχρι πότε τους λέει θα χωλένετε μεταξύ δύο φρονημάτων? Αν ο Θεός είναι ο Κύριος, ακολουθείτε το Θεό, αλλά αν είναι ο Βαάλ ο Θεός, ακολουθείτε το Θεό. Τι θέλετε? Ελευθερία, αδελφοί. Ελευθερία μας δίνει ο Θεός. Θες να ακολουθείς το Θεό? Κάνε αυτό που θέλει ο Θεός. Θες να ακολουθείς τον κόσμο? Κάνε αυτό το οποίο κάνει ο κόσμος. Δεν θα σου πει ο Θεός ποτέ γιατί. Αλλά θα έρθει μια μέρα που θα χάσεις τη βασιλεία των ουρανών. Και τότε εσύ θα πεις γιατί? Γιατί, Κύριε? Γιατί δεν έχασα τη βασιλεία των ουρανών? Γιατί δεν είμαι κι εγώ μέσα? Γιατί είμαι στην απώλεια? Και τότε ο Θεός, αδελφοί, θα φέρει σε ενθυμισή μας όλα τα πράγματα τα οποία μας έλεγε και δεν τα κάναμε. Βάλανε λοιπόν τη θυσία πάνω στο θυσιαστήριο και άρχισαν οι προφήτες του Βαάλ τώρα να προσεύχονται και να φωνάζουν και να κόβονται και να ουρλιάζουν και να κάνουν 1002 πράγματα, καθώς είχαν μάθει να επικαλούνται το Θεό τους. Έλα Βαάλ, εισάκουσέ μας Βαάλ, και έλα κάψε τη θυσία και έλα να κάνεις αυτό, έλα αποδείξε ότι εσύ είσαι ο Θεός, εσύ είσαι ο Θεός μας, σε σένα θα θυσιάζουμε. 1002 πράγματα θα του λέγανε. Ό,τι μπορεί να πει ένας υπήκοος στο Θεό του. Με όποια προσευχή μπορεί να προσευχηθεί κάθε άνθρωπος στο Θεό τον οποίον πιστεύει. Ήρθε ο Βαάλ? Όχι. Άργησε? Δεν άργησε, γιατί δεν πρόκειται ποτέ να έρθει. Γιατί αυτό το οποίο είχαν φτιάξει ήταν ένα κατασκεύασμα δικό τους. Τελείωσε η ώρα τους. Από το πρωί μέχρι το μεσημέρι φωνάζανε, κραυγάζανε, κόβαν τους εαυτούς τους, κάνανε τα δικά τους πράγματα. Δεν απάντησε ο Βαάλ. Μετά ήρθε η σειρά του Ηλία. Έβαλε τη θυσία πάνω στο θυσιαστήριο, έκανε μια προσευχή και μάλιστα τους είπε να γεμίσανε με 6 ιδρύες νερό και τις περιχύσανε πάνω στο θυσιαστήριο, δευτερώσανε, τριτώσανε, 18 στάμνες με νερό πάνω στο θυσιαστήριο, είχαν γίνει μουσκεμα όλα και τα ξύλα και το θυσιαστήριο εκεί πέρα και το νερό έτρεχε, λέει, στα βλάκια εκεί του θυσιαστηρίου, πράγμα που καθιστά αδύνατο να μπει πάνω εκεί φωτιά. Με κανένα τρόπο δεν μπορείς εκεί να βάλεις φωτιά, όσο δυνατή και αν είναι η φωτιά. Και τι έκανε? Μια προσευχή. Επικαλέστηκε τον Κύριο. Και έπεσε, λέει, φωτιά από τον ουρανό. Εκεί απάντησε ο Θεός. Έπεσε φωτιά από τον ουρανό και έκαψε τη θυσία και μάλιστα πήραν φωτιά, λέει, και
πήρε φωτιά και το νερό στα βλάκι του θυσιαστηρίου. Καήκαν όλα. Όλα πήραν φωτιά. Και εγόντουσαν, δεν και εγόντουσαν. Που σημαίνει ότι αυτός είναι ο αληθινός Θεός. Αλλά ο λαός του λέει, με τα χείλη με τιμά. Η καρδιά του είναι μακριά από μένα. Γιατί τον τιμά μόνο με τα χείλη? Γιατί δοξάζει το Θεό, γιατί έχει συνηθίσει να δοξάζει το Θεό, αλλά σημασία έχει καρδιά μας, αδελφοί. Η καρδιά μας είναι στο θέλημα του Θεού. Θέλουμε να κάνουμε αυτό το οποίο μας λέει ο Κύριος. Αξίζει να κάνουμε κάτι διαφορετικό? Αξίζει δηλαδή να κρατάμε τις παραδόσεις του κόσμου και να αφήνουμε το Θεό? Και να μην κοιτάμε το τι θέλει ο Θεός? Θέλει ο Θεός να το κάνω? Ρώτησες ποτέ το Κύριο? Θέλεις, Θεέ μου, να κάνω αυτό? Θέλεις να συμμετέχω εκεί πέρα? Θέλεις να κρατάω αυτή την παράδοση? Ρώτησε ποτέ κανένας τον Κύριο? Ξέρουμε αν θέλει ο Θεός ή αν δεν θέλει? Το ξέρουμε. Γιατί οτιδήποτε δεν θέλει ο Θεός δεν το λέει μέσα στο λόγο του. Αλλά οτιδήποτε θέλει να κάνουμε, και μάλιστα λέει ο Παύλος, να απέχουμε από αυτά. Γιατί? Γιατί κλέβουν την καρδιά του ανθρώπου. Κλέβουν την ευγνωμοσύνη του ανθρώπου από το Θεό. Και αυτοί οι άνθρωποι τι δίνανε περισσότερη σημασία? Στην παράδοσή τους. Το λέει η παράδοση, να το κάνουμε. Δεν το κάνει κάποιος, φταίει. Γιατί δεν κρατάνε την παράδοση οι μαθητές σου? Αν όμως έκανε κάτι εκτός του νόμου, δεν τους ένοιαζε. Δεν τους ένοιαζε, παραβαίνανε το νόμο που έλεγε ο άνθρωπος θα τιμάει τον πατέρα του και τη μητέρα του, και αυτός που δεν τιμάει τον πατέρα του και τη μητέρα του εξάπαντος να θανατώνεται. Αυτό δεν το κάνανε. Εις μάτιν δε μεσεύονται, διδάσκονται διδασκαλίες, εντάλματα ανθρώπων. Καρδιά τους απέχει μακριά και μάταια μεσεύονται. Σε σέβονται, υπάρχει σεβασμός. Ο άνθρωπος να κάνει το σταυρό του, να κάνει την προσευχή του, να δοξάζει το Θεό. Μάταια. Μάταια δεν ακούγεται η φωνή μου. Η φωνή σου ακούγεται, ο Θεός βλέπει, ακούει. Αλλά βλέπει και την καρδιά σου. Και αν η καρδιά σου δεν είναι τέλεια ενώπιον του Θεού, μάταια είναι ό,τι κάνεις. Όλος ο αγώνας μας, όλος ο κόπος μας, αδελφοί, είναι μάταιος. Αν η καρδιά μας δεν είναι τέλεια ενώπιον του Θεού. Γιατί αυτό θέλει ο Θεός. Αυτό εργάζεται ο Κύριος. Την τελειοποίηση των Αγίων. Μέσα στη Βασιλεία του Θεού, λέει, δεν θα μπει τίποτα το μιένον. Ούτε κοιλίδα, ούτε ρητίδα, ούτε κάτι από αυτά, αλλά θα παραλάβει ο Κύριος μια εκκλησία καθαρή, αγία και άμωμη. Έτσι δεν πρέπει να είμαστε εμείς? Αυτή δεν είναι η εκκλησία του Χριστού? Η εκκλησία την οποία θα παραλάβει ο άνθρωπος, ο οποίος θα παραλάβει ο Κύριος και θα συμπεριλάβει μέσα στην εκκλησία του, δεν πρέπει να είναι καθαρός, άγιος, άμωμος, που δεν θα έχει κοιλίδα, ρητίδα ή κάτι από αυτά? Έτσι πρέπει να είναι ο άνθρωπος. Δεν είναι καλό να σεβόμαστε το Θεό μάταια, να δούμε κάποια στιγμή ότι ο κόπος μας, ο αγώνας μας, όλα πήγανε χαμένα. Εγώ αγωνιζόμουν και έκανα πράγματα και έκανα αυτό και έκανα εκείνο και προσευχόμουν και αγαπούσα το Θεό και ήξερα για τον Κύριο και είχα το Θεό μαζί μου, πάντα όπου πήγαινα έλεγα, Κύριε, να είσαι μαζί μου. Αλλά αν η καρδιά του ανθρώπου, αδελφοί, καλεί το Θεό στην αμαρτία, δεν θα είναι ο Θεός μαζί σου. Αν εσύ κάνεις την αμαρτία και λες, Θεέ μου, να είσαι μαζί μου, δεν θα είναι μαζί σου ο Θεός. Πώς μπορεί ο Θεός να έρθει μαζί σου στην αμαρτία? Μπορεί να αμαρτήσει ο Θεός μαζί σου? Μπορεί να σε βλέπει μέσα στην αμαρτία και να σου λέει, μπράβο παιδί μου, έλα να σε ευλογήσω? Δεν θα σε απορρίψει. Δεν θα σε διδάξει, όμως πρώτα να κρατήσει την καρδιά σου, να σε διορθώσει, να σε αλλάξει. Δεν πρέπει να μάθουμε να μην έχουμε το Θεό μόνο για τα δικά μας πράγματα και να εκμεταλλευόμαστε την αγάπη Του. Και δεν πρέπει να θεωρούμε ότι ο Θεός πάντα συμφωνεί μαζί μας και είμαστε παιδιά Του και ό,τι και να κάνουμε δεν Τον νοιάζει. Τον νοιάζει, ενδιαφέρεται, θέλει να μας αλλάξει, θέλει να μας ευλογήσει, θέλει να μας βάλει μέσα στη Βασιλεία Του και πιστέψτε με, αδελφοί, ο Θεός αγωνίζεται περισσότερο για μας παρά εμείς για τους εαυτούς μας. Γιατί όταν εγώ αμελώ τη σωτηρία την οποία μου έχει δώσει ο Κύριος και ο Κύριος εργάζεται για να με σώσει και να με ελευθερώσει, σημαίνει ότι ο Θεός αγωνίζεται περισσότερο για μένα παρά από ότι εγώ για μένα, για τον εαυτό μου.
Είναι δυνατόν? Και να προσπαθεί ο Θεός και να αγωνίζεται, να με βάλει μέσα στον δρόμο του και εγώ να λέω, δεν θέλω. Σε θέλω εκεί, στην αμαρτία. Θα κάνω αυτό το οποίο θέλω εγώ. Και θα είσαι μαζί μου. Δεν θα είναι μαζί σου ο Θεός. Γιατί αφήσαντες, λέει, την εντολή του Θεού, κρατάτε την παράδοση των ανθρώπων, πλήματα ξεστών, ποτηρίων και άλλα πολλά παρόμοια τι αυτά κάνετε. Και έλεγε προς αυτούς, καλώς αθετείτε την εντολή του Θεού, για να φυλάτετε την παράδοσή σας. Γιατί ο Μωυσής είπε, τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου, και ο κακολογών πατέρα ή μητέρα, εξάπαντος να θανατώνεται. Εδώ είναι μια εντολή την οποία έδωσε ο Θεός μέσω του Μωυσή, να τιμάει ο άνθρωπος τον πατέρα του, τη μητέρα του, και όποιος δεν τιμάει τον πατέρα του ή τη μητέρα του, εξάπαντος να θανατώνεται. Έλα όμως που δεν μπορούσαν να το κάνουν, δεν θέλαν να το κάνουν και βρήκαν μια ευκαιρία οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι και διδάξανε κάτι άλλο. Τι να κάνουμε? Είναι πολύ σκληρός ο νόμος. Είναι πολύ αυστηρός ο Θεός. Ναι, αλλά και τι είναι αυστηρός ο Θεός, αδελφοί? Είναι αυστηρός ο Θεός. Ο Θεός δεν είναι μαλακός και επίοικης με το λόγο του. Δεν είναι της τάξεως του, δεν πειράζει αν μπορείς, αν δεν μπορείς. Δεν είναι ότι λέει αν δεν μπορείς να το κάνεις έτσι, κάνε το αλλιώς. Δεν σου αφήνει κάτι, μια εντολή και σου λέει εντάξει, κάνε το όπως μπορείς. Ο Θεός είναι αυστηρός. Αυστηρός με το λόγο του. Αυστηρός μαζί μας. Γιατί? Γιατί δεν θέλει να χαθούμε. Εμείς δεν είμαστε αυστηροί με τα παιδιά μας? Πολλές φορές δεν κάνουν κάτι τα παιδιά μας και τα μαλώνουμε και ζητάνε κάτι και δεν τους το κάνουμε ή δεν τους το δίνουμε. Γιατί? Γιατί ξέρουμε ότι δεν είναι καλό. Είμαστε κακοί? Όχι. Είμαστε αυστηροί? Ναι. Γιατί άλλο η κακία και άλλο η αυστηρότητα. Ο Θεός είναι αυστηρός. Θέλει το λαό του να είναι προστατευμένος από την αμαρτία. Θέλει το λαό του να κάνει αυτό το οποίο θέλει εκείνος για να μπορέσει να τον πάρει κοντά του. Όλη η ζωή μας τι είναι? Μια προετοιμασία. Προετοιμαζόμαστε για να μπούμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Αν δεν είμαστε σε αυτή την προετοιμασία, αν δεν κάνουμε αυτό το οποίο θέλει ο Θεός, πώς θα μπούμε στη Βασιλεία του Θεού? Είναι σαν να πηγαίνεις σε ένα γάμο και, πώς λέει ο Λόγος του Θεού, και φοράς ρούχα βρώμικα. Δεν φοράς το ένδυμα του γάμου. Έτσι είναι η καρδιά του ανθρώπου. Μπορεί να είναι βρώμικη ενώπιον του Θεού. Αλλά τι πρέπει να κάνει? Να την καθαρίσει. Και του λέει αυτόν που μπήκε με βρώμικα ρούχα, φίλε, πώς εισήλθες εν ταύτα, μη έχουν ένδυμα γάμου, πώς μπήκες εδώ, πώς αφήσανε, δεν φοράς ένδυμα γάμου. Πώς θα μπούμε στη Βασιλεία του Θεού με μια βρώμικη καρδιά? Πώς θα μπούμε μέσα στη Βασιλεία του Θεού εκεί που θα είναι άγια τα πάντα, θα είναι η παρουσία του Θεού, όταν η καρδιά μας δεν είναι καθαρή, όταν μέσα υπάρχει αμαρτία, όταν υπάρχουν διάφορα πράγματα του κόσμου, επιρροές και αγάπη για τον κόσμο? Πώς θα μπούμε στη Βασιλεία του Θεού? Γι' αυτό και λέει, εσείς όμως λέτε, τους λέει τώρα τον νόμο. Τι λέει ο νόμος? Λέει να τιμάς τον πατέρα σου και τη μητέρα σου, και ο κακολογών πατέρα ή μητέρα εξάπαντος να θανατώνεται. Εσείς όμως λέτε, εάν άνθρωπος πει προς τον πατέρα του ή προς τη μητέρα του, δώρο είναι ό,τι ήθελες ωφεληθεί εξ εμού, αρκεί, και δεν αφήνεται πλέον αυτόν να κάνει τίποτα στον πατέρα του ή στη μητέρα του. Εσείς όμως λέτε άλλα. Έτσι δεν λέει ο νόμος? Να τιμάει ο άνθρωπος τον πατέρα του και τη μητέρα του. Και αν δεν τιμάει τον πατέρα του και τη μητέρα του, εξάπαντος να θανατώνεται. Ναι, έτσι λέει ο νόμος. Εσείς τι λέτε? Ότι μπορεί ο άνθρωπος να πει στον πατέρα του και στη μητέρα του, δώρο είναι ό,τι ήθελες ωφεληθεί εξ εμού. Δεν μπορώ να στο δώσω. Γιατί? Γιατί είναι δώρο του Θεού. Είναι δώρο για το Θεό. Κορβάν. Σημαίνει είναι δώρο για το Θεό. Δεν μπορώ να στο δώσω. Δεν μπορώ να σε φροντίσω. Δεν μπορώ να σου δώσω κάτι. Γιατί ό,τι έχω είναι για το Θεό. Είναι για να τα δώσω για προσφορά στο Θεό. Και αρκεί.
Δηλαδή δεν χρειάζεται να κάνει κάτι άλλο ο άνθρωπος. Αρκεί να πει αυτό το λόγο και μπορεί να μην τιμήσει τον πατέρα του και τη μητέρα του και να μην θανατωθεί κιόλας. Αρκεί αυτό για να ξεφύγει από την κρίση. Αλλά ο Θεός, αδελφοί, δεν θα αφήσει κανένα να ξεφύγει από την κρίση. Δεν θα κριθεί δίκαια, σαν δίκαιος βασικά, οποιοσδήποτε κάνει διαφορετικά το θέλημα του Θεού και πει εγώ έτσι το μπορώ. Θα κριθεί σαν άδικος. Κανείς δεν θα μπει μέσα στη Βασιλεία του Θεού που θα αθετήσει τις εντολές του Θεού και το Λόγο του Θεού. Γιατί ο Λόγος του Θεού δεν είναι ανθρώπινος, δεν είναι κάτι το οποίο λέμε εμείς, δεν είναι δικές μας συμβουλές, δεν είναι πράγματα τα οποία έχουμε επινοήσει εμείς και είναι παράδοση της Εκκλησίας μας ή κάποιας άλλης εκκλησίας ή παράδοση ας πούμε κάποιων ανθρώπων. Είναι ο Λόγος του Θεού. Είναι οι εντολές του Κυρίου. Η Αγία Γραφή, αδελφοί, είναι ιερό βιβλίο. Είναι ο δρόμος που θα πρέπει να πάρει ο άνθρωπος για να μπει στη Βασιλεία του Θεού. Δεν είναι ένας ανθρώπινος λόγος, δεν είναι επινοήσεις ανθρώπινες και παραδόσεις ανθρώπινες. Όλα αυτά τα οποία είναι γραμμένα μέσα είναι για να τα εκτελούμε. Αν τα αθετήσουμε θα βρεθούμε έξω από τη Βασιλεία του Θεού. Και τότε θα είναι αργά. Τώρα είναι λέει καιρός ευπρόσδεκτος και ημέρα σωτηρίας. Σήμερα αν ακούσετε τη φωνή Του. Και ποια είναι η φωνή του Θεού? Ο Λόγος Του. Αυτή είναι η φωνή του Θεού, αδελφοί. Δεν είναι η φωνή του Θεού μόνο σε μία προφητεία ή μόνο σε μία προσευχή. Η φωνή του Θεού είναι ο Λόγος Του. Αυτό το οποίο μας λέει σήμερα, λέει, αν ακούσετε τη φωνή Του. Σήμερα αν μάθεις κάτι το οποίο θέλει ο Θεός και δεν το κάνεις, άλλαξε. Μετά μπορεί να είναι αργά, μετά μπορεί να το ξεχάσεις, μπορεί μετά να πεις ας πούμε δεν πειράζει, δεν χρειάζεται. Εντάξει, πέρασε ο καιρός, κάνω την αμαρτία, δεν ήρθε κρίση πάνω μου, περνάω ωραία, τέλεια, άρα ο Θεός συμφωνεί μαζί μου. Δεν συμφωνεί ο Θεός μαζί σου επειδή η ζωή σου είναι καλή. Δεν συμφωνεί ο Θεός μαζί σου επειδή δεν έχει έρθει κρίση πάνω σου. Γιατί δεν ζούμε μέσα σε μια εποχή που ο Θεός κρίνει τον άνθρωπο και τον καταδικάζει άμεσα. Ζούμε σε μια οικονομία όπου ο Θεός προσπαθεί και αγωνίζεται να επιστρέψει τον κάθε αμαρτωλό. Άρα λοιπόν αν βλέπεις τον εαυτό σου και καταλάβεις ότι είσαι αμαρτωλός, τι πρέπει να κάνεις? Να επιστρέψεις, γιατί αυτό θέλει ο Θεός. Η κρίση θα έρθει στο τέλος. Εκεί θα δούμε, αδελφοί, τι έχουμε κάνει και τι έχουμε καταφέρει και πώς έχουμε ζήσει και αν κάναμε το θέλημα του Θεού. Τώρα ο Θεός έρχεται να μας αγκαλιάσει, να μας πλαχνιστεί, να λάβει το πρόβλημά μας, να μας θεραπεύσει, να μας γεμίσει με το Πνεύμα Του το Άγιο, να μας δώσει την ειρήνη Του, να μας γεμίσει με τον καρπό Πνεύματος του Αγίου. Αυτό κάνει ο Θεός τώρα. Αυτές είναι οι ενέργειες του Θεού στη ζωή των ανθρώπων. Να ελευθερωθεί ο άνθρωπος από την αμαρτία και να γνωρίσει το φως του Χριστού. Όταν θα έρθει το τέλος και όταν θα γίνει η κρίση, τότε και ο Θεός δεν θα μπορεί να κάνει κάτι, αλλά ούτε και ο άνθρωπος. Και ούτε ο Θεός θα παραβεί το λόγο Του και θα του πει άντε δεν πειράζει, μπες και εσύ μέσα. Εσύ τι έκανες, δεν ήσουν ατέλειος, αλλά δεν πειράζει, έκανες κάποια καλά πράγματα, άντε μπες και εσύ μέσα. Δεν θα γίνει έτσι. Από τη μία η μεν, από την άλλη η δε. Εκ δεξιών τα πρόβατα, εξ αριστερών τα αρνία. Έλθετε η ευλογημένη του πατρός μου, θα πει στους εκ δεξιών του, γιατί κάνατε καλή ζωή και ευλογημένη και αγία και υπάγετε στο σκότος στο εξώτερο, κατηραμένοι, γιατί δεν κάνετε ζωή ευλογημένη, αγία και τέλεια ενώπιον του Θεού. Γιατί αυτός είναι ο λόγος του Θεού, αδελφοί. Αυτή είναι η πορεία του ανθρώπου, να μπει μέσα στη Βασιλεία των Ουρανών. Αλλά για να μπούμε μέσα εκεί πρέπει να πάρουμε τη στενή και τεθλιμμένη οδό. Όχι το δρόμο το δικό μας, όχι αυτό που επιλέγουμε εμείς, όχι αυτό που νομίζω εγώ ότι είναι σωστό και δεν είναι, όχι αυτό που ξέρω εγώ και οι άλλοι δεν ξέρουνε, αλλά αυτό το οποίο θέλει ο Θεός. Και εξετάζουμε πάντα, αδελφοί, οτιδήποτε κάνουμε μέσα από το Λόγο του Θεού. Δεν το εξετάζουμε μέσα από ανθρώπους και δεν κρίνουμε ανθρώπους και δεν λέμε αυτός το είπε, αν το είπε αυτός θα το κάνω. Αν δεν το πει αυτός δεν το κάνω. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα και ανθρώπων οι οποίοι είπαν ότι αν το έλεγε αυτός, ναι, θα το πίστευα.
Θα το έκανα. Αλλά δεν το είπε αυτός. Ποιος το είπε? Ένας άλλος. Δεν συγκρίνουμε το τι λένε οι άνθρωποι. Συγκρίνουμε το τι λέει ο Λόγος του Θεού. Αν ο Λόγος του το λέει, είναι ναι και αμήν. Αν δεν το λέει, ό,τι και να λένε οι άλλοι, να το κάνω, είναι καλό, είναι σωστό, δεν το κάνουμε, αδελφοί. Κάνουμε αυτό το οποίο μόνο θέλει ο Θεός. Ακυρούντες, λέει, το Λόγο του Θεού χάρη της παράδοσής σας και πολλά την οποία παρεδώκατε και κάνετε παρόμοια τι αυτά πολλά. Και προσκάλεσε, λέει, τον όχλο και τους είπε: ακούσατε μου πάντες και νοείτε, δεν είναι ουδέν εισερχόμενο έξωθεν του ανθρώπου εις αυτόν το οποίο δύναται να μολύνει αυτόν, αλλά τα εξερχόμενα από αυτού εκείνα είναι τα μολύνοντα των άνθρωπων. Ο έχων ότα δια να ακούει, ας ακούει. Για ελάτε εδώ όλοι να σας πω τώρα όλα αυτά τα οποία λένε οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι, όλα αυτά τα οποία νομίζουν και σας λένε ότι αν φάτε με άπλυτα χέρια είστε ακάθαρτοι και δεν μπαίνετε στη Βασιλεία του Θεού. Για ελάτε να σας πω τώρα ότι δεν μολύνουν τον άνθρωπο τα εισερχόμενα, αυτά τα οποία τρώει, δεν τον μολύνουν πνευματικά, δεν του στερούν τη Βασιλεία του Θεού. Για αυτή τη μόλυνση λέει. Αλλά τα εξερχόμενα μολύνουν τον άνθρωπο. Ο εχονότα δια να ακούει, ας ακούει. Δεν θα μολύνει τον άνθρωπο αυτό το οποίο θα φάει. Δηλαδή, αν φάει κάτι, δεν υπάρχει κάτι να του πεις, ας πούμε, έφαγες κάτι, δεν έπλυνες τα χέρια σου, δεν θα μπει στη Βασιλεία του Θεού. Δεν το θέλει αυτό ο Θεός. Δεν είναι αμαρτία. Αλλά τι μολύνει τον άνθρωπο? Αυτό το οποίο εξέρχεται από μέσα του. Αυτό το οποίο υπάρχει μέσα στο κέντρο των διαβιβάσεων του ανθρώπου που είναι η καρδιά του. Αυτό εξέρχεται. Αυτό το οποίο έχει ο άνθρωπος μες στην καρδιά του, αυτό εξέρχεται. Και αυτό εξήγησε ο Κύριος σε όλο αυτό τον όχλο. Όταν ρώτησαν μετά οι μαθητές του, λέει, ακόμα λέει και εσείς ας είναι τι είστε, δεν καταλαβαίνετε ότι κάθε τι που έρχεται απ' έξω στον άνθρωπο δεν δύναται να μολύνει αυτόν, δηλαδή οτιδήποτε τρώει, γιατί δεν εισέρχεται στην καρδία αυτού, αλλά στην κοιλία και εξέρχεται στον αφεδρόνα, καθαρίζουν πάντα τα φαγητά. Έλεγε δε ότι το εξερχόμενο εκ του ανθρώπου, εκείνο μολύνει τον άνθρωπο. Δεν μολύνει τον άνθρωπο αυτό το οποίο εισέρχεται. Γιατί δεν πάει μέσα στην καρδιά. Δεν μολύνει κανένα φαγητό τον άνθρωπο πνευματικά, γιατί το φαΐ πάει στην κοιλιά, δεν πάει στην καρδιά. Τον μολύνουν όμως τα πράγματα του κόσμου, οι ξένες διδασκαλίες, τα εντάλματα των ανθρώπων, οι παραδόσεις, όλα αυτά τα οποία βλέπει ο άνθρωπος και όλα αυτά τα οποία επιθυμεί. Η επιθυμία του ανθρώπου γεννά την αμαρτία. Γιατί η επιθυμία έρχεται μέσα στην καρδιά του. Και αυτό που τον μολύνει είναι αυτό το οποίο εξέρχεται. Γιατί θα δει ο άνθρωπος, θα επιθυμήσει, αν μπει μέσα στην καρδιά του και παραμείνει μέσα στην καρδιά του και περπατήσει ο άνθρωπος με αυτή την αμαρτία, τότε θα μολυνθεί. Η αμαρτία εισέρχεται στον άνθρωπο μέσα από την επιθυμία του. Η επιθυμία, λέει, αφού συλλάβει, γεννάει την αμαρτία. Δημιουργείται η αμαρτία μέσα στην καρδιά του ανθρώπου. Και η αμαρτία, λέει, εκτελεστήσα, γεννάει το θάνατο. Όταν το κάνει κιόλας, τότε είναι νεκρός. Νεκρός ως προς τον Χριστό. Νεκρός ως προς τη Βασιλεία των Ουρανών. Η αμαρτία εκτελεστήσα, γεννάει το θάνατο. Άρα λοιπόν, ποιο είναι το επικίνδυνο? Όχι αυτό το οποίο τρώμε, αλλά αυτό το οποίο ακούμε, αυτό το οποίο βλέπουμε και αυτό το οποίο επιθυμούμε. Αυτά είναι τα επικίνδυνα, αδελφοί, και από αυτά πρέπει να φυλάξουμε την καρδιά μας. Από τις παραδόσεις του κόσμου, από την επιθυμία του κόσμου, από τους δελεασμούς, από όλα αυτά τα οποία λέγονται, από αυτό τα οποία ακούγονται. Θα έρθει ο άλλος, θα σου πει κάτι το οποίο θα σ' αρέσει. Γι' αυτό και ο λαός Ισραήλ έκανε όλα αυτά τα πράγματα, επηρεαστήκανε. Τους λένε δεν πειράζει, δεν χρειάζεται να τιμάς τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Πες το εκεί πέρα, κορβάν είναι ότι θέλεις ωφεληθεί και αρκεί. Και εμείς μαζί σου και εμείς θα σε υποστηρίξουμε και εμείς θα πούμε ότι ναι, έτσι είναι. Μπορεί ο άνθρωπος να μην τιμήσει τον πατέρα του και τη μητέρα του, έτσι θα το κάνουμε. Και έτσι είχαν συμφωνήσει και αυτή την παράδοση κρατούσαν και ήταν πολύ σημαντική αυτή η παράδοση για αυτούς.
Αλλά αυτή η παράδοση, αδελφοί, ακύρωνε την εντολή του Θεού. Και την άλλαζε, την ακύρωνε. Δηλαδή δεν θα κάνεις τον νόμο, θα κάνεις αυτό το οποίο λέμε εμείς. Ακυρώνει την εντολή του Θεού. Και λέει προς τους μαθητές ότι το εξερχόμενο εκ του ανθρώπου εκείνο μολύνει τον άνθρωπο. Γιατί έσωθεν εκ της καρδίας των ανθρώπων εξέρχονται διαλογισμοί οι κακοί, μοιχείες, πορνίες, φόνοι, κλοπές, πλεονεξίες, πονηρίες, δόλος, ασέλγεια, βλέμμα πονηρών, βλασφημία, υπερηφανία, αφροσύνη. Πάντα τα αυτά τα πονηρά έσωθεν εξέρχονται και μολύνουν τον άνθρωπο. Ό,τι εξέρχεται από τον άνθρωπο, εκείνο λέει τον μολύνει. Γιατί μέσα από την καρδιά του εξέρχονται όλα αυτά. Πονηρή καρδιά, κακίες, πλεονεξίες, ειδωλολατρίες, βλέμμα πονηρό, όλα αυτά τα οποία έχει ο άνθρωπος μέσα του και τα εκφράζει και γίνονται σε αυτόν αμαρτία. Εκτελεστήσα η αμαρτία, γίνανε το θάνατο. Αυτός είναι ο μολυσμός του ανθρώπου, αδελφοί. Δεν είναι το φαγητό το οποίο θα φάει, είναι αυτό το οποίο θα ακούσει, αυτό το οποίο θα δει, αυτό το οποίο θα επιθυμήσει και θα μείνει μέσα στην καρδιά του. Αυτό το οποίο θα θελήσει να κάνει, ακυρώνοντας την εντολή του Θεού. Γιατί όταν ο Θεός σου λέει μην το κάνεις αυτό και εσύ το κάνεις ή το κάνεις διαφορετικά, ακυρώνεις την εντολή του Θεού μες στην καρδιά σου. Και όλα αυτά, λέει, που εξέρχονται από τις καρδιάς του ανθρώπου, δηλαδή ό,τι έχει μέσα η καρδιά του ανθρώπου, με αυτό εκφράζεται. Και αυτό λέει και αυτό κάνει στη ζωή του και έτσι ζει, και όταν το αρέσει, ας πούμε, να κάνει κάτι, το κάνει γιατί είναι μέσα στην καρδιά του, και όταν έχει μια επιθυμία την κάνει γιατί αυτό έχει μέσα του. Αλλά όλα αυτά, αδελφοί, είναι τα μολύνοντα τον άνθρωπο. Πάντα, λέει, τα πονηρά έσωθεν εξέρχονται και μολύνουν τον άνθρωπο. Κάθε τι πονηρό εξέρχεται από μέσα, από την καρδιά του ανθρώπου, από εκεί, από το κέντρο του ανθρώπου, κέντρο της αλήθειας που είναι η καρδιά του ανθρώπου. Αυτό το οποίο εργάζεται ο Θεός, αυτό καθαρίζει ο Θεός την καρδιά μας. Καθαρίζει το σώμα μας, καθαρίζει τον εαυτό μας, καθαρίζει την καρδιά μας. Αυτό το οποίο θα μπορέσει να μας βάλει μέσα στη Βασιλεία των Ουρανών. Αμήν. Ο Κύριος να μας ευλογήσει.